σήκωσε και έτρεξα. Μη με παίρνεις για κανένα πούστη, φιλαράκο. Επειδή τρέχω και σου μιλώ χωρίς τα αλήθεια να σε ξέρω, μα σε ξέρω αρκετά καλά για να σου πω αυτό που δεν μπορώ να το κρατώ για μένα. Ένα κορίτσι σε μια γέφυρα. Εξάλλου ένας πούστης θα τολμούσε να σε πλησιάσει χωρίς να έχει τα μέσα. Με τα ρούχα και τα μαλλιά μουσκεμα. Δεν ξέρω το πραγματικό της όνομα. Αυτό που μου είπε δεν ήταν δικό της. Οπότε ούτε εγώ θα την περιγράψω. Κανείς δεν θα μάθει ποτέ ποιος κοιμήθηκε με ποιον. Μια νύχτα, κατά μεσής μιας γέφυρας, μέσα σε μια πόλη. Γυροφέρνεις κάπου ένα βράδυ κατά τύχη. Βλέπεις ένα κορίτσι σκυμμένο ακριβώς πάνω από το νερό. Την πλησιάζεις κατά τύχη. Εκείνη γυρίζει, σου λέει: το όνομά μου εμένα είναι μάμα, μη μου πεις το δικό σου. Δεν της λες το όνομά σου, της λες πού πάμε. Σου λέει πού θα ήθελες να πάμε. Μένουμε εδώ, όχι. Πότε μένεις, ως τα χαράματα που μένεις. Όλη τη νύχτα ρωτάω. Ποια είσαι, τι κάνεις, πού μένεις, πού δουλεύεις, πότε θα ξαναειδωθούμε. Λέει σκυμμένη πάνω από το νερό. Δεν το αφήνω ποτέ το ποτάμι. Πηγαίνω από τη μια όχθη στην άλλη, από τη μια γέφυρα στην άλλη. Ανηφορίζω το κανάλι και επιστρέφω στο ποτάμι. Κοιτάζω τα ιστιοφόρα, κοιτάζω τους υδατοφράκτες. Τίποτα. Στην όχθη του νερού, κάθομαι στην όχθη του νερού, από όπου σκύβω πάνω του. Εγώ δεν μπορώ παρά μόνο από γέφυρες και όχθες να μιλήσω. Και μόνο εκεί μπορώ να αγαπήσω. Αλλού είμαι σαν νεκρή. Όλη μέρα βαριέμαι. Και μόλις βραδιάζει, επιστρέφω κοντά στο νερό. Δεν αποχωριζόμαστε πια, μέχρι να ξημερώσει. Οπότε και την κομπανάει. Την άφησα να την κομπανίσει χωρίς να κουνηθώ. Το πρωί πάνω στις γέφυρες έχει πολύ κόσμο και μπάτσους. Μέχρι το μεσημέρι περίμενα, κατά μεσής της γέφυρας. Δεν είναι το πραγματικό της όνομα. Και εγώ δεν της είπα το δικό μου. Κανείς δεν θα μάθει ποτέ ποιος κοιμήθηκε με ποιον μια νύχτα στο χείλος μιας γέφυρας. Το μεσημέρι έχει πολύ φασαρία και μπάτσους. Δεν μπορείς να μένεις έτσι, ακίνητος κατά μεσής μιας γέφυρας. Μες τη μέρα λοιπόν έγραψα πάνω στους τοίχους «Μάμα σ' αγαπώ, μάμα σ' αγαπώ» πάνω σε όλους τους τοίχους, ώστε να μην μπορεί να μην το δει. Είμαι στη γέφυρα, μάμα, όλη νύχτα, τη γέφυρα της περασμένης νύχτας. Όλη μέρα έτρεξα σαν τρελός. Γύρνα, μάμα, γύρνα. Έγραψα σαν τρελός. Μάμα, μάμα, μάμα. Και τη νύχτα περίμενα κατά μεσής της γέφυρας. Και μόλις ξημέρωσε ξανάρχισα τους τοίχους, όλους τους τοίχους, ώστε να μην είναι δυνατόν να μην πέσει πάνω τους. Γύρνα στη γέφυρα. Γύρνα μόνο μια φορά. Μια τόση δαφορούλα. Γύρνα ένα μόνο λεπτό για να σε δω, μάμα, μάμα. Σκατά! Μαλάκας. Περίμενα μια νύχτα, 2 νύχτες, 3 νύχτες και βάλε. Έτρεξα σε όλες τις γέφυρες, πολλές φορές την κάθε νύχτα. Υπάρχουν 31 γέφυρες χωρίς να λογαριάσουμε τα κανάλια. Και τη μέρα έγραφα, η τύχη ήταν γεμάτη. Δεν μπορούσε να μην με έχει διαβάσει. Αλλά σκατά! Δεν ήρθε. Και δεν θα ερχόταν πια. Αλλά συνέχισα να γράφω πάνω στους τοίχους. Και συνέχισα να ψάχνω όλες τις γέφυρες. Δεν την ξαναβρήκα ποτέ πια σκυμμένη πάνω από το νερό.